Αγάπη μου, θέλω να πάμε για ψώνια. Φυσικά, αγάπη μου. Ανυπομονώ να οργώσουμε την αγορά. Χαμπιμπί, άντε ρε Χαμπιμπί και έχω διπλοπαρκάρει τη γαμίλα. Αγάπη μου, θέλω το μπάνιο. Αμέσως, αγάπη μου. Άλλωστε, εγώ γιατί να πληθώ, αφού θα ξαναλερωθώ. Έλα, μπες εσύ και εγώ θα βγω στο μπαλκόνι, να στενώσω φυσικά με τον άνεμο. Είμαστε όλοι εδώ. Λοιπόν, για το πλάνο του 26 πρέπει να επενδύσουμε. Baby, πίνασα. Αμέσως, αγάπη μου. Πάμε στην ώρα. Να σου κάνω ένα γρήγορο τοστάκι ζαμποντήρι παστίτσιο. Πεινάω πολύ. Έχω κόψει και το βραδινό. Και πώς το βλέπεις, χάνεις τίποτα. Τον ύπνο μου. Πάμε να συνεχίσω. Αγάπη μου, νομίζω αρρωσταίνω. Έρχομαι αμέσως. Με πονάει ο λαιμός. Για να σε δω. Κανένα. Τι έχω? Πού να ξέρω εγώ, γιατρός είμαι. Ψέκασε το πρόπολ-γκόλα. Σπρέι με πρόπολ και μέλι μανούκα. Θα σε ανακουφίσει. Βοηθάει στον ερεθισμένο λαιμό και τον πονόλαιμο. Χωρίς αλκοόλ. Με φυσικά συστατικά. Βοηθάει και στην ενυδάτωση και την προστασία της φωνής. Για να μπορώ να μιλάω περισσότερο. Φέρε το πίσω γρήγορα. Φτάνει. Μια χαρά είσαι. Αγάπη μου, μπορείς να με πετάξεις μέχρι τη Θεσσαλονίκη? Φυσικά, αγάπη μου, το συζητάς. Λυπίστηκα κάτι τρίγωνο πανοράματος. Και άμα μείνουμε στον δρόμο, τι πειράζει. Θα βγω εγώ να σπρώξω. Τι είναι Θεσσαλονίκη, 352 χιλιόμετρα. Φύγαμε! Αγάπη μου, γιατί δεν μου κρατάς στο χέρι? Δεν μου αγαπάς σήμερα. Αμέσως, αγάπη μου. Ψώνια. Τι θα κάνουμε τα ψώνια. Άμα υπάρχει αγάπη, όλα γίνονται.